Νίκος Κουνάρης, υποψήφιος διδάκτορας διεθνών σχέσεων στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο, σήμερα φιλοξενούμενο στο News Hub. Καλώς ορίσατε, κύριε Κουνάρη. Καλώς σας βρήκα, κύριε Δαμαβολίτη, εσάς, τους ακροατές και τις ακροάτριές σας, στο πάντα φιλόξενο News Hub. Μια συνέντευξη που είχαμε κάνει πριν από μερικούς μήνες για το θέμα της Μέσης Ανατολής έδωσε την εικόνα. Το θέμα των ευρωεκλογών και ο πόλεμος στην Ουκρανία τράβηξε το βλέμμα μας. Όμως οι επιθέσεις που κάνουν οι Χούθη στην Ερυθρά Θάλασσα το τελευταίο διάστημα σε ελληνικά πλοία ήρθε να μας υπενθυμίσει ότι η κατάσταση παραμένει τεταμένη, ότι τα προβλήματα οξύνονται όλο και περισσότερο και θέλω να μας πείτε λίγο το ιστορικό πώς φτάσαμε στην τελευταία επίθεση σε ελληνικό πλοίο και τις προεκτάσεις. Κύριε Δαμαβολίτη, έχετε απόλυτο δίκαιο. Τον τελευταίο περίοδο, ειδικά τον τελευταίο μήνα, η ένταση έχει η επιθετική δράση των Χούθη της οργάνωσης αυτής, της ειδικής αυτής οργάνωσης της Ιεμένης, έχει οξυνθεί. Τώρα θα πούμε το πώς ξεκίνησε. Ήδη μετά τις επιθέσεις, μετά την έναρξη του πολέμου στη Γάζα, οι Χούθη ξεκινούν επιθέσεις εναντίον του Ισραήλ, αλλά και εναντίον πλοία που θεωρητικά στην αρχή ήταν Ισραηλινών συμφερόντων. Μειώνεται ο όγκος των διερχόμενων από την Ερυθρά Θάλασσα πλοίων κατά περίπου 80%, αφού οι ναυτιλιακές εταιρείες, φοβούμενες για την ασφάλεια των πλοίων τους, εκτρέπουν τους στόλους τους προς το ακροτήρι της Καλής Ελπίδας. Δεν περνάνε δηλαδή από το Σουέζ, κάνουν τον περίπλου της Αφρικής, οπότε αυτό δίνει κάποιες χιλιάδες χιλιόμετρα παραπάνω και ανεβάζει και το κόστος. Ακριβώς, είναι περίπου, αυξάνει το ταξίδι περίπου 14 ημέρες, έτσι, δημιουργώντας τις, όπως καταλαβαίνει κανείς, αναταράξεις στις διεθνείς εφοδιαστικές αλυσίδες και ανεβάζοντας τις τιμές στη μεταφορά των εμπορευματοκιβωτίων, στη διαμετακόμιση των εμπορευματοκιβωτίων. Πόσα περίπου πλοία το τελευταίο διάστημα ελληνικών συμφερόντων έχουν χτυπηθεί από τους Χούθη? Κοιτάξτε, από το Μάρτιο μέχρι σήμερα έχουν χτυπηθεί 5 πλοία ελληνικών συμφερόντων, που βέβαια πρέπει να τονίσουμε ότι είναι μια πολύ δυσνόητη διαδικασία του, σε ποιον ανήκει το πλοίο, ποιος το διαχειρίζεται κτλ. Ουσιαστικά είναι 5 πλοία ελληνικών συμφερόντων. Αυτό θέλω να μας το εξηγήσετε λίγο, δηλαδή δεν φέρουν ελληνική σημαία τα πλοία, όμως επειδή παρακολουθούνται και υπάρχει γνώση της ιδιοκτησίας, γίνονται στόχοι, έτσι? Έτσι ακριβώς. Ας πούμε, το τελευταίο πλοίο που χτυπήθηκε είχε σημαία Λιβερίας. Και πρέπει να τονίσουμε ότι στην τελευταία αυτή επίθεση χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά μη επανδρομένο σκάφος επιφανείας, όπου έφερε και το μεγαλύτερο πλήγμα στο πλοίο και ξεκίνησε να έκανε την περισσότερη ζημιά, δηλαδή, και που ξεκίνησε μετά από λίγο να βυθίζεται σιγά σιγά. Νεκρούς δεν είχαμε στο τελευταίο χτύπημα, δεν είχαμε νεκρούς, είχαμε όμως το προηγούμενο, αν θυμάμαι καλά. Είχαμε στο χτύπημα του Μαρτίου, είχαν πεθάνει 3 ναύτες, ήταν με σημαία Μπαρμπέιντος και ουσιαστικά κατάφεραν ένα χτύπημα το οποίο κόστησε τη ζωή σε 3 ναύτες. Οι στρατιωτικές πρωτοβουλίες τώρα που λαμβάνουν χώρα στην περιοχή και από τις ΗΠΑ και από τη Μεγάλη Βρετανία και η κοινοπραξία κρατών, και εμείς είχαμε στείλει εκεί μια φρεγάτα, δεν έχουν κάποιο ουσιαστικό αποτέλεσμα? Προσφέρουν μια δύναμη αποτροπής, κύριε Δαμαβολίτη, αλλά σκεφτείτε ότι μόνο η Ευρωπαϊκή Ναυτική Επιχείρηση Ασπίδες έχει μέσα 4 φρεγάτες. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ δύσκολο να περιφρουρήσει όλη αυτή τη θαλάσσια περιοχή. Καταλαβαίνετε, είναι πολύ δύσκολο. Ωστόσο, πρέπει, αν και ακούγεται λίγο κοινότυπο, πρέπει να αναφέρουμε ότι οι Χούθη τα τελευταία 9 χρόνια βρίσκονται σε πόλεμο. Δηλαδή, δέχονται τις αεροπορικές επιθέσεις κυρίως ενός συνασπισμού δυνάμεων. Οπότε. Αυτό έχει να κάνει και με το αξιόμαχο των ανθρώπων. Ακριβώς. Είναι μια δύναμη η οποία ολοένα και εξελίσσεται. Βλέπουμε τώρα ολοένα και εξοπλίζεται με πιο νέα όπλα. Δηλαδή, τώρα μπορεί να βάλει μέχρι και πλοία τα οποία πλέουν στη Μεσόγειο, που καταλαβαίνετε πόσο επικίνδυνο είναι αυτό για την παγκόσμια ναυτιπλοεία και την παγκόσμια διαμετακόμιση αγαθών και ενέργειας, έτσι. Και την παγκόσμια οικονομία κατ' επέκταση. Εννοείται. Οπότε είναι ένας εχθρός, είναι ένας αντίπαλος μάλλον, ο οποίος δεν μπορούμε να τον πάρουμε έτσι απλά. Η προσωπική άποψη είναι ότι περαιτέρω βομβαρδισμοί στα εδάφη των Χούθη, δεν ξέρω τι μπορεί να προσφέρουν ακόμα που δεν έχουν προσφέρει μέχρι σήμερα, δηλαδή μέχρι 9 χρόνια
βομβαρδισμοί. Δεν, οι Χούθοι έχουν καταστεί ο καλύτερος, ο πιο δυνατός δρόντας της περιοχής. Για όλους όσους παρακολουθούν στενά τις διεθνείς σχέσεις, καταλαβαίνουν ότι ένας αυτόνομος δρόντας, όπως είναι η Χούθη στην περιοχή που δεν συνδέεται άμεσα με τίποτα και με κανένα και ακόμα και με το Ιράν, δεν ξέρω αν ενμένεται στην ίδια άποψη, παρότι στην διεθνή δημοσιογραφία φαίνεται ότι υπάρχει μια στενή σχέση, στο παρελθόν είχατε πει ότι δεν ελέγχεται απόλυτα από το Ιράν η οργάνωση. Εμένετε καταρχήν σε αυτό? Εμένω. Πρέπει, η Χούθη είναι μια πολιτική και στρατιωτική δύναμη η οποία καταφέρει να εργαλειοποιήσει τα δεδομένα κάθε φορά προς όφελός της. Ξεκινώντας από τις αραβικές εξεγέρσεις, τις οποίες χρησιμοποίησε την αναταραχή όπου υπήρχε στην Ιεμένη, όπου είχε προκληθεί από τις αραβικές εξεγέρσεις, προκειμένου να αυξήσουν τη δύναμή τους και να προχωρήσουν περαιτέρω την εδαφική τους κυριαρχία. Ταυτόχρονα το 2014 εργαλειοποιούν την αναταραχή που υπήρχε στην περιοχή από τα επιβαλλόμενα μέτρα δημοσιονομικής λιτότητας από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για να μπουν μέσα και να καταλάβουν μέσα στην πρωτεύουσα. Και παρότι το Ιράν προσπαθούσε να πείσει τους αξιωματούχους να μην το κάνουν. Το 2017 αποκτούν καλύτερο τεχνολογικά, πιο προηγμένο τεχνολογικά εξοπλισμό από το Ιράν και ταυτόχρονα καταφέρουν να διώξουν τον πρώην πρόεδρο της, να σκοτώσουν μάλλον τον πρώην πρόεδρο της Ιεμένης και μέχρι τότε σύμμαχό τους. Το 2022, γνωρίζοντας ότι η Σαουδική Αραβία θέλει να προχωρήσει στη φιλελευθερωποίηση της οικονομίας της, προχωράνε στις διαπραγματεύσεις μαζί τους και το μόνο που κερδίζουν πράγματα δίνοντας μόνο κάποιες υποσχέσεις για την ασφάλεια του βασιλείου και τίποτα άλλο. Έτσι και το 2023, δημιουργήσει μια πολύ αυταρχική διακυβέρνηση στις περιοχές όπου έχουν υπό την κατοχή τους, έχοντας χάσει ουσιαστικά το λαϊκό αίρισμα, σίγουρα. Το λαϊκό αίρισμα, ακριβώς. Το λαϊκό αίρισμα. Ξεκινάνε αυτές τις επιθέσεις προκειμένου να φανούν ότι είναι ένας πολύ δυνατός δρόντας, προκειμένου να τραβήξουν το βλέμμα από τα οικονομικά και στο τέλος για να κερδίσουν και αυτό το οποίο θέλουν περισσότερο απ' όλα, δηλαδή να δημιουργήσουν το κράτος το οποίο τόσο επιθυμούν στις περιοχές τις οποίες ελέγχουν. Όλο αυτό που περιγράφετε, κύριε Κουνάδη, δείχνει ότι υπάρχει μια διοίκηση που με τακτικούς ελιγμούς ανάλογα με την συγκυρία στο τέλος φέρνει ένα στρατηγικό αποτέλεσμα, είναι ένας υπολογίσιμος παίκτης που όμως όλοι όσοι παρακολουθούν τις διεθνείς σχέσεις πάντα καταλήγουν σε αυτό που λένε οι Αμερικανοί follow the money. Όλο αυτό το πράγμα πώς χρηματοδοτείται? Εξοπλιστικά, κύριε Δαμαβολίτη, είναι κυρίως από το Ιράν και η οικονομία τους, δηλαδή καταφέρνουν να έχουν δικά τους έσοδα μέσω της δυσβάστακτης φορολογίας και ουσιαστικά μέσω της ιδιοποίησης εταιριών τα οποία ανήκανε ουσιαστικά στην κυβέρνηση, στην διεθνώς αναγνωρισμένη κυβέρνηση της Ιεμένης. Έτσι είναι αυτός ο τρόπος που μπορούν και διατηρούν και έχουν αυτή τη δυνατότητα να κάνουν ό,τι κάνουν. Τώρα για να κλείσουμε, βλέπετε μέτρα τα οποία να φέρουν κάποιο αποτέλεσμα ως προς την αντιμετώπιση? Κοιτάξτε, όπως σας είπα και πριν, σίγουρα οι στρατιωτικές πρωτοβουλίες της Δύσης αποτελούν μια δύναμη αποτρεπτική. Ωστόσο, αν δεν καταπολεμηθούν οι αιτίες που γεννούν αυτό το πράγμα, δηλαδή αν δεν έρθουν για το εσωτερικό της Ιεμένης, αν δεν έρθουν όλοι οι δρόντες στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και να βρεθεί ένας κοινός παρονομαστής, οπότε να υπάρξει ειρήνη. Και αν δεν σταματήσει από την άλλη οι εχθροπραξίες στη Γάζα, πιστεύω ότι αυτό θα συνεχιστεί και όχι μόνο θα συνεχιστεί, αλλά οι Χούθοι, επειδή όπως βλέπετε εξελίσσονται και συνέχεια, θα μπορέσουν μετά να χτυπάνε και άλλου είδους στόχους που είναι πολύ πιο ευπαθείς, όπως τα υποθαλάσσια καλώδια, τα οποία μεταφέρουν δεδομένα ανάμεσα
στην Ευρώπη και στην Ασία. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, μπορεί να γίνει ένας πολύ επικίνδυνος δρόντας με συνέπειες που ούτε καν μπορούμε να τις φανταστούμε. Μάλιστα, ήθελα να σε ευχαριστήσω θερμά, κύριε Κουνάδη, για την συζήτηση και την ανάλυση που είχαμε και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας.